χοντρικά θα λέγαμε, πώς αυτά τα τραγούδια και οι χοροί διαμορφώθηκαν μέσα σε ένα ιστορικό πλαίσιο. Αρχίζουμε από τους Ακρίτες, από τον 9ο αιώνα περίπου, μέχρι και την πτώση της Τραπεζούντας τα 1461. Είναι μια μεγάλη περίοδος, μια ιστορική περίοδος, η οποία περίοδος μας χάρισε τα σημαντικότερα ακριτικά δημοτικά μας ελληνικά τραγούδια. Σε μια γλώσσα, σε μια μουσική και σε έναν χορό κατεξοχήν αρχαιοελληνικό. Έχουμε τη δεύτερη περίοδο. Η περίοδος που αρχίζει από την πτώση της Τραπεζούντας από το 1461 και που φτάνει περίπου μέχρι τον 19ο αιώνα. Εδώ έχουμε μια κατηγορία πολλών τραγουδιών, ερωτικά, της αγάπης, διάφορα δρόμενα, τραγούδια ιστορικά, τραγούδια θρησκευτικά. Επίκεντρο όλου αυτού του μεγάλου ποντιακού ελληνισμού η Παναγία Σουμελά, ο Περιστερεώτας. Και η τρίτη περίοδος, η σύγχρονη περίοδος, πολύ σημαντική περίοδος, η οποία ακόμη δυστυχώς δεν έχει μελετηθεί και δεν έχει αποδοθεί στην έρευνα. Γιατί πολλές φορές ακούμε νεοποντιακά, όπως και τα νεονησιώτικα ή τα σκυλονησιώτικα, όπως τα λέμε πολλές φορές. Αυτή όμως η κατηγορία των τραγουδιών είναι μια κατηγορία που μπορεί να εκφράζει το σημερινό ύφος και ήθος της κοινωνίας μας, αλλά όμως στο βάθος έχει ένα κοινωνικό στοιχείο, ένα κοινωνικό χαρακτήρα. Ποιος είναι ο κοινωνικός χαρακτήρας? Ότι ακόμη και σήμερα και στα νησιά μας, με πρώτη και καλύτερη φυσικά την Κρήτη, αλλά και στον Πόντο, οι Πόντιοι σήμερα στις νέες πατρίδες τους, στους νέους χώρους εγκαταστασής τους, δημιουργούν αυτά τα περίφημα ποντιακά τραγούδια, τα οποία μπορεί να μας φαίνονται καθημερινά, αλλά βασίζονται όμως πάνω σε παλιές, ωραίες μελωδίες. Αυτό βέβαια είναι το ένα κεφάλαιο. Υπάρχει και ένα άλλο κεφάλαιο τεράστιο, τα ποντιακά ανέκδοτα, που και αυτό επίσης στην κοινωνιολογική του διάσταση